καλώς ήρθατε. Θα το ζήσουμε μαζί. Θα είναι ένα δίωρο με πολύ κέφι, νιάτα, ρυθμό, χρώμα. Και επειδή του βραδιάτροι υπογράφουν τα νεανικά αγαπημένοι μας συλλόγοι, το σίγουρο είναι ότι θα περάσουμε καταπληκτικά. Και για έναν τέτοιο διαγωνισμό τι λείπει? Η επιτροπή. Το χαρακτηριστικό παγκοσμίως τραγούδι της συλλόγη. Ένας διαγωνισμός χωρίς ταμπού και προκαταλήψεις. Λέμε ναι σε τέτοιου είδους διαγωνισμούς, ειδικά στην Ελλάδα και όλες νομίζω πως είμαστε μια χώρα που ακόμα και το τεμперαμέντο μας τα σηκώνει κάτι τέτοια και με το παραπάνω. Οπότε, εγώ τι να σου πω ότι μου αρέσει πάρα πολύ ο τρόπος που προσεγγίζεις the untouchable flip sounds. Να μας εξηγήσει η κυρία Κάσια Αντωνιάδου, marketing manager της Νερού. Η κυρία και την κύριο Ποπό της Ελλάδος. Είναι το πιο καλή γραμματοπιστία. Θα μας εκπροσωπήσουμε στα Μόναχο, στο παγκόσμιο τελικό. Ας υποδεχθούμε λοιπόν το πρώτο μας αγόρι, θα ξεκινήσουμε από τα αγόρια. Θέλω από σένα να μας δώσεις τον ορισμό των απιστίων. Να χαράς. Για και αντίο. Ήταν ο Γιάννης, κυρίες και κύριοι. Εάν κρίνεις λοιπόν στον διαγωνισμό, τι σκέφτεσαι να κάνεις? Να γυρίσω παγκόσμιο. Μ' αρέσει πολύ να ταξιδεύω. Τα καταπληκτικά αγόρια διεκδικούν στον ελληνικό τελικό τον τίτλο για τα καλύτερα οπίστια που θα εκπροσωπήσουν τη χώρα μας στο μεγάλο παγκόσμιο τελικό στο Μόναχο. Δείτε καλά, συμπληρώστε την εικόνα σας, τα στοιχεία σας και την ορμολογία σας, γιατί σε λίγο πρέπει να είστε έτοιμοι για την τελική απόφαση. Έτσι τα καταπληκτικά κορίτσια. Μάκη μου, κατέληξες? Κατέληξες. Οφείλω να ομολογήσω ότι δυσκολεύτηκα. Ήρθε όμως η ώρα και η στιγμή. Νομίζω ότι είμαστε σχεδόν έτοιμοι να πάρω και το φάκελο στα χέρια μου με την τελική απόφαση, με τα τελικά αποτελέσματα, με τους συμπληρωματικούς και τους νικητές, που επαναλαμβάνω θα εκπροσωπήσουν τη χώρα μας στο μεγάλο παγκόσμιο τελικό στο Μόναχο για τα καλύτερα ανδρικά και γυναικεία οπίστια του πλανήτη. Να έρθουν όλα τα παιδιά μας έξω με το σλόγισο. Τα παιδιά θα μπορούσαν να έχουν το φάκελο, παρακαλώ, για την γράφηση των αναπληρωματικών και πιο συγκεκριμένα για τον αναπληρωματικό στα αγόρια. Θα ήθελα να έρθει κοντά μου η Όλγα Φαρμάκη. Και πρώτος αναπληρωματικός στα αγόρια είναι ο Γιώργος Κασιμάκης. Μία γωνία από την Αθηνά Γκαβάνη. Αθηνά! Η Μάκη Χαραλαμπίδου, γιατί είχε υπομειστεί με το δύσκολο έργο να κάνει την απονομή και στους δύο νικητές, τους εκπροσώπους μας. Νικητής της βραδιάς μας, show me your slogan, και εκπρόσωπος μας για το Μόναχο, για το μεγάλο παγκόσμιο τελικό, είναι ο